Καλησπέρα σας. Αυτή τη στιγμή θα σας δείξουμε και ο σκοπός αυτού του βίντεο είναι για να σας παρουσιάσουμε τη λειτουργία, την απλή λειτουργία και σύντομη του Virtual DJ, ενός από τα πιο δημοφιλείς προγράμματα αναπαραγωγής μουσικής, τα οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί ακόμα και σε streaming. Για αρχή λοιπόν, όπως βλέπουμε, το πρόγραμμα αποτελείται από δύο deck, το αριστερό και το δεξί. Το μοχλό το οποίο πηγαίνει τη μουσική είτε δεξιά είτε αριστερά. Ακόμα επίσης και τον ήχο του κάθε deck. Μπορούμε να ρυθμίσουμε επίσης την μουσική, τον ήχο, την ένταση της δύναμης του κάθε τραγουδιού, τα μπάσα, τα πρίμα και όλη τη μουσική. Τώρα, όπως βλέπετε εδώ υπάρχει κενό, δεν βρίσκονται τραγούδια πουθενά. Ο πρώτος σκοπός μας και η πρώτη δουλειά που έχουμε να κάνουμε για να μπορέσουμε να ακούσουμε τα τραγούδια μας είναι να βρούμε πού ακριβώς βρίσκονται τα μουσικά κομμάτια τα οποία θέλουμε να αναπαράγουμε, τα οποία στην προκειμένη φάση είναι μόνο για να τα ακούσουμε στο σπίτι μας εμείς είτε με την παρέα μας. Οπότε η πρώτη κίνηση που μπορούμε να κάνουμε είναι να πάμε στο σημείο το οποίο είναι αποθηκευμένα τα τραγούδια μας, να τα ανοίξουμε και να βρούμε τον φάκελο τον οποίο είναι μέσα τα τραγούδια τα οποία θέλουμε να ψάξουμε να βρούμε. Ένας απλός τρόπος είναι αυτός. Βρίσκουμε το φάκελο και ανοίγουμε τα τραγούδια τα οποία θέλουμε. Όπως βλέπετε εδώ, με το που επέλεξα αυτό το φάκελο εδώ, εμφανίστηκαν τα τραγούδια, τα MP3 τα οποία υπάρχουν μέσα, όπως επίσης και αν υπάρχουν covers μέσα στο τραγούδια. Εγώ θα επιλέξω, για να εξοικονομήσω περισσότερο χώρο εδώ και να εμφανίζονται περισσότερο τα τραγούδια μου, θα επιλέξω πατώντας εδώ το ματάκι και θα σβήσω τα show covers, τα εξώφυλλα, όπως επίσης θα σβήσω και την κάτω μπάρα, την side list. Έτσι, οπότε τώρα εδώ έχουμε όλα τα τραγούδια τα οποία τα χρειαστούμε ή μπορούμε, ας πούμε, να πάρουμε έναν άλλο φάκελο, να υπάρχουν άλλα τραγούδια για να τα επιλέξουμε. Φυσικά αυτά τα τραγούδια τώρα, έτσι όπως είναι εδώ, μπορούμε να τα κάνουμε με κίνηση, με επιλογή του αριστερού πλήκτρου του ποντικού και να τα επαναφέρουμε στο deck το οποίο θέλουμε. Και φυσικά ξεκινάει η αναπαραγωγή πατώντας το play για να τα ακούσουμε. Εφόσον θέλουμε όμως να δημιουργήσουμε και μία λίστα αναπαραγωγής, δεξιά εδώ βλέπετε λέει playlist. Πηγαίνοντας στο ποντίκι ανοίγει αυτό το παραθυράκι. Για να μπορέσουμε να το κλειδώσουμε ώστε να το έχουμε μονίμως ανοιχτό, εδώ βλέπουμε μια κλειδαριά. Πατώντας την κλειδαριά λοιπόν, κλακ, κλείνει το λουκέτο, οπότε παραμένει ανοιχτό το πεδίο το οποίο είναι για την playlist μας. Τώρα, αν θέλουμε να αναπαράγουμε έναν συγκεκριμένο φάκελο, τον οποίο έχουμε δημιουργήσει εμείς ώστε να κάνουμε τα τραγούδια μας, να ακούσουμε τα τραγούδια μας και να ακούσουμε τα συγκεκριμένα τραγούδια, με Ctrl Α, ξανά επαναλαμβάνω, επιλέγουμε όλη τη λίστα, όλα τα τραγούδια, όλο το φάκελο και με πατημένο το αριστερό πλήκτρο του ποντικού τα μεταφέρουμε με drag and drop δηλαδή στο σημείο που είναι η playlist μας. Τσακ, και τα έχει πάρει όλα. Τώρα, εφόσον εμείς θελήσουμε να τα βάλουμε με μία σειρά την οποία θέλουμε εμείς να αναπαραχθούν χωρίς να αλλάξουμε τραγούδια ή να αλλάξουμε κάποιο φάκελο, το μόνο που έχουμε να κάνουμε με το αριστερό πάλι πλήκτρο του ποντικού, το παναφέρουμε και το πηγαίνουμε ακριβώς εκεί που θέλουμε. Το επιλέγουμε και το πατάμε και το μεταφέρουμε στο σημείο που θέλουμε να υπάρχει. Τώρα, αν θέλουμε να προσθέσουμε και άλλα τραγούδια εκτός αυτού του φάκελου μέσα στην λίστα αναπαραγωγής, οπότε δεν έχουμε να παρανοίξουμε τον φάκελο αναπαραγωγής μας, να επιλέξουμε τα τραγούδια που θέλουμε,
οποιοδήποτε, και με το drag and drop τρόπο, δηλαδή πατώντας το αριστερό πλήκτρο του ποντικού, το μεταφέρουμε μέσα στην playlists μας. Τώρα, ο τρόπος στον οποίο θα ξεκινήσουμε να κάνουμε την αναπαραγωγή είναι σε δύο τρόπους. Υπάρχουν δύο τρόποι. Ένας τρόπος είναι αυτός, τότε με να πηγαίνουμε να παίρνουμε τα τραγούδια και να τα μεταφέρουμε όπου θέλουμε. Εφόσον έχει ακουστεί και έχει τελειώσει η αναπαραγωγή αυτού του τραγουδιού, ας πούμε, μπορούμε να τα μεταφέρουμε εδώ. Υπάρχει και ο άλλος ο τρόπος όμως, ο τρόπος του auto mix, έτσι, του αυτόματου μιξαρίσματος, δηλαδή του προγράμματος, το οποίο με το πατάμε το κουμπί θα ξεκινάει να κάνει το μιξάρισμά του μόνο του. Θα παίρνει ένα-ένα τα τραγούδια τα οποία έχουμε εδώ πέρα, αλλά εμείς έχουμε τη δυνατότητα ακόμα, και εφόσον έχουμε ξεκινήσει το μίξ ή την αναπαραγωγή των τραγουδιών, για να μην καθόμαστε πάνω από τον υπολογιστή μας και όλη την ώρα προσθέτουμε εμείς τα τραγούδια, τα φέρνουμε εκεί που θέλουμε χωρίς κανένα πρόβλημα, όπως επίσης μπορούμε να μεταφέρουμε και να προσθέτουμε όσα τραγούδια θέλουμε μέσα στη λίστα μας, χωρίς να μας εμποδίσει, χωρίς να έχουμε κάποιο πρόβλημα. Εφόσον τώρα εμείς έχουμε δημιουργήσει την λίστα μας, έχουμε ξεκινήσει να τα ακούμε, ευχαριστιόμαστε την μουσική, υπάρχει η χρήση του Virtual DJ είναι πολλαπλή. Δηλαδή μπορούμε κάλλιστα να, πατώντας εδώ στο σημείο του record, όπως βλέπουμε μπορούμε να κάνουμε record audio, δηλαδή την μουσική την οποία αναπαράγουμε εμείς, να την κάνουμε καταγραφή σε μορφή MP3 παράλληλα, χωρίς να μας ενοχλεί καθόλου. Μπορούμε να γράψουμε παράλληλα την ώρα που παίζουμε το τραγούδι σε ένα CD, όπως επίσης μπορούμε να κάνουμε και broadcast. Broadcast, είπαμε, γνωρίζουμε οι περισσότεροι ότι σημαίνει το λεγόμενο streaming, το να παίξουμε ιντερνετικά μουσική πάνω σε κάποιον σερβερ, ώστε να μας ακούνε κάποιοι και εκτός σπιτιού, μέσω ίντερνετ φυσικά πάντοτε, αλλά και η εγγραφή βίντεο μέσω της webcam μας, μέσω του webcam μας. Λοιπόν, τώρα, εφόσον θέλουμε να ξεκινήσουμε μία εγγραφή ενός audio, πηγαίνουμε στο config εδώ πέρα, επιλέγουμε το που θέλουμε να αποθηκευτεί το τραγούδι μας, το κομμάτι μας, η μίξη μας, αλλάζουμε το όνομα που θέλουμε ή ακόμα αλλάζουμε και την κατεύθυνση που θέλουμε να αποθηκευτεί το τραγούδι, το κομμάτι. Επιλέγουμε την επιλογή MP3 φυσικά και τα BPS που θέλουμε να υπάρχουν. Η καλύτερη μορφή είναι στο 192 που είναι πάντα επιλεγμένη. Όταν πατήσουμε το record εδώ, πατάμε το start record, βλέπετε ότι έχει ξεκινήσει η αναπαραγωγή. Εμείς ξεκινάμε, παίζουμε το πρώτο τραγούδι, οπότε όπως βλέπετε η εγγραφή και το κομμάτι ξεκίνησε. Το σταματάμε αυτό για να πάμε να κάνουμε μία άλλη επιλογή του broadcast, η οποία είναι μία από τις επιλογές δημοφιλής αυτή την περίοδο, που υπάρχουν πάρα πολλά ιντερνετικά ραδιόφωνα για να μπορέσεις να κάνεις και εσύ το χόμπι σου ιντερνετικά, να παίξεις μουσική ή οτιδήποτε. Φυσικά το να κάνεις ιντερνετική εκπομπή χρειάζεσαι και ένα μικρόφωνο. Αν δεν το χρειάζεσαι, αν δεν κάνεις εκπομπή με χρήση μικροφόνου, είσαι όπως είσαι μια χαρά. Αν χρειάζεσαι όμως και τη χρήση μικροφόνου, θα πρέπει να το προσθέσουμε, γιατί εδώ όπως βλέπουμε το πλήκτρο χρήσης μικροφόνου δεν υπάρχει. Πριν ξεκινήσουμε όμως να σας δείξουμε και την χρήση μικροφόνου, το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να κάνουμε πριν ξεκινήσουμε την broadcast εκπομπή μας, να στριμάρουμε δηλαδή, θα πρέπει να πατήσουμε πάλι μέσα στο config. Οπότε εδώ βλέπετε ότι υπάρχουν και κάποιες επιλογές. Πάντα επιλέγουμε το MPEG Shootcast Icecast 2. Από μόνο του υπάρχει ο encoder μέσα στο φάκελο του Virtual DJ. Το Vibrate είναι πάντα ανάλογα με την δυνατότητα της σύνδεσής μας.
τι kbps θα μπορούμε να αποστείλουμε. Εμείς πάντοτε, επειδή πάντα μιλάμε για broadcast και μιλάμε για radio server όπως βλέπετε εδώ πέρα, μιλάμε για ιντερνετικό ράδιο, το οποίο μπορεί να μας ακούσει παντού και δεν χρειάζεται να στριμάρουμε μέσω του υπολογιστή μας, όπως υπάρχει εδώ, broadcast from my own computer. Εμείς είμαστε εδώ, broadcast to a radio server. Θα χρειαστούμε κάποια πραγματάκια. Θα χρειαστούμε την IP του ραδιοφώνου, του server, το port του server πάλι, τον οποίο μας το δίνει ο server τον οποίο έχουμε, και φυσικά τον κωδικό που έχει για να μπορέσουμε να κάνουμε χρήση του server, παρότι έχουμε την IP δηλαδή τον server και το port, χρειαζόμαστε και τον κωδικό του server ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε χρήση του server. Εφόσον τα έχουμε όλα αυτά, τα έχουμε προσθέσει εδώ πέρα μέσα. Έτσι, το name πλέον είναι αχρίαστο, οπότε μπορείτε να τα αφήσετε είτε κενό, οπότε βλέπετε εγώ έχω βάλει 1, 2, 3, 4 και κάτω στο είδος μουσικής, το οποίο πλέον αυτά είναι μη χρειαζόμενα, πατάς 4 τελείες και τελειώνεις ή οτιδήποτε άλλο θέλεις. Πατάμε OK και οπότε πλέον το ραδιόφωνο μας, το Virtual DJ μας είναι έτοιμο να στείλει στον server τη μουσική που θέλουμε εμείς. Στην ουσία το streaming τι είναι, το broadcast είναι upload της μουσικής μας μέσα στον server και ο server παίρνει τη μουσική την οποία ανεβάζουμε εμείς εκείνη την ώρα σε real time και την αποστέλει στους ανθρώπους οι οποίοι είναι συνδεμένοι μέσα στον server και μας ακούνε εκείνη τη στιγμή. Φυσικά να γνωρίζουμε ότι υπάρχει και μία χρονοκαθυστέρηση ανάλογα με τη δυνατότητα της σύνδεσής μας. Αν η σύνδεσή μας είναι αργή, τότε ο χρόνος ο οποίος υπάρχει ανάμεσα στη δική μας αναπαραγωγή και στην εκτέλεση την οποία θα ακουστεί προς τα έξω πάντα υπάρχει ανάλογα με τη σύνδεση. Μπορεί να παίζει στο 30 δευτερόλεπτα, μπορεί να παίζει στο 1 λεπτό, αλλά αν η σύνδεση είναι καλή μπορεί να παίξει γύρω στα 10 με 15 δευτερόλεπτα το πολύ. Εφόσον πατήσουμε δηλαδή εδώ το Start Recording, είμαστε έτοιμοι όπως βλέπετε εδώ να ξεκινήσει η αναπαραγωγή και το ανέβασμα της μουσικής μας στον σερβερ, οπότε σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή εγώ από τη στιγμή που έχω πατήσει το Start Record έχω μπει στον σερβερ και αποστέλω και κάνω streaming της μουσικής. Τη στιγμή δεν έχω επιλέξει τίποτα. Αν πατήσω εδώ ας πούμε το τραγούδι αυτό, οι ακροατές του ραδιοφώνου, το οποίο έχω αυτή τη στιγμή την IP του, θα ακούνε μου λένε να μην κλαίω από τα παιδιά από την Πάτρα. Εμείς τώρα πλέον το σταματάμε για να μην μπαίνουμε μες στο σταθμό και χαλάμε τις playlists και συνεχίζουμε. Το επόμενο που είπαμε ότι είναι η χρήση του μικροφόνου. Αν είσαι άνθρωπος ή παραγωγός ραδιοφωνικού σταθμού του οποίου κάνεις χρήση μικροφόνου και μιλάς, το χρειάζεσαι και ένα μικρόφωνο, το πλήκτρο δηλαδή του μικροφόνου. Πού θα πάμε να το βρούμε? Θα πάμε εδώ στο config επάνω και όπως βλέπετε εδώ υπάρχουν οι ρυθμίσεις μας. Τι θα επιλέξουμε? Θα επιλέξουμε single output και θα πάμε σε advanced config. Όπως βλέπετε αλλάξαν όλα και έχουμε επιλέξει αυτό. Πατάμε advanced config πάλι και ανοίγουμε την καρτέλα αυτή. Χρειαζόμαστε οπωσδήποτε ένα μικρόφωνο και ακουστικά για να κάνουμε broadcast, για να μην μπαίνει ο ήχος των ηχείων μας μέσα στο virtual και υπάρχουν παρεμβολές. Τι θα κάνουμε? Θα πατήσουμε το συν εδώ 1-2 φορές. Χρειαζόμαστε για αρχή, είπαμε, ένα μικρόφωνο, έτσι, και ακουστικά. Θα πατήσουμε τα headphones. Θα πάμε να βρούμε τα ακουστικά τα οποία θέλουμε να κάνουμε χρήση. Εγώ θα πατήσω εδώ γιατί η κάρτα ήχου μου έχει αυτό εδώ πέρα. Στο master επιλέγουμε την κάρτα ήχου που θέλουμε. Συνήθως είναι η primary sound, συνήθως. Μετά, αφού επιλέξαμε εμείς τα headphones, χρειαζόμαστε και το μικρόφωνο. Το μικρόφωνο είναι αυτό. Επιλέγουμε λοιπόν και το μικρόφωνο
και πάμε να βρούμε πάλι στην κάρτα ήχου την οποία θέλουμε να κάνουμε χρήση το μικρόφωνο. Εγώ θα επιλέξω τη δική μου κάρτα ήχου, η οποία είναι αυτή, και τώρα πλέον το Virtual DJ έχει και μικρόφωνο. Πατώντας Apply, τσουκ, βλέπετε ότι το μικρόφωνο προσθέθηκε πλέον μέσα στο Virtual DJ μας. OK. Κάνουμε Apply και εδώ και μετά OK. Οπότε τι βλέπουμε εδώ, ότι το μικρόφωνο έχει μπει μέσα στο Virtual DJ μας και είναι έτοιμο προς χρήση. Έτσι όπως το βλέπετε είναι κλειστό. Όταν το πατάμε αυτό εδώ βλέπετε ότι γίνεται κίτρινο και είναι ανοιχτό, που σημαίνει τώρα εγώ αν ήμουν σε streaming μορφή, αυτό που μιλάω τώρα αυτή τη στιγμή θα έβγαινε και στον αέρα του Virtual DJ, οπότε θα με ακούγανε και από τον σερβερ. Όπως είπα προηγουμένως, αφού έχουμε επιλέξει και έχουμε φέρει και μικρόφωνο στο Virtual DJ μας, θα πάμε πάλι στο Browse όπου είναι τα τραγούδια μας και θα ξεκινήσουμε μία υποτυπώδες αναπαραγωγή σε μορφή πάντα auto mix. Επιλέγουμε, βλέπετε αυτό το deck, το αριστερό deck, το μπλε. Θα πατήσουμε και θα ξαναεπαναφέρουμε το auto mix και θα το φέρουμε σε αυτό το σημείο που είναι το πιο δημοφιλή συνήθως, είναι το αριστερό. Εφόσον λοιπόν τελειώσει το τραγούδι και φτάσει σε αυτή τη γραμμούλα, που σημαίνει ότι εδώ είναι το τέλος του κομματιού, το οποίο θα παίξει αυτή τη στιγμή, και με το που θα φτάσει εδώ θα ξεκινήσει από κάτω σε αυτή τη γραμμούλα το τραγούδι, το δεύτερο, το επόμενο, για να συνεχίσει χωρίς εμείς να κάνουμε καμία απολύτως κίνηση. Αν θα πάμε προσεκτικά και σιγά σιγά το ποντίκι μας επάνω στη γραμμούλα, θα δούμε ότι πρασινίζει. Έχουμε τη δυνατότητα να το πάρουμε και να το μεταφέρουμε και να το πάμε όπου θέλουμε, που σημαίνει ότι το τραγούδι με το που φτάσει εδώ, το επάνω τραγούδι, θα έρθει και θα ξεκινήσει το τραγούδι ήδη από εδώ να αναπαράγεται προς τα εδώ. Αυτό θα γίνεται σε κάθε φορά που αλλάζει το τραγούδι. Μπορείτε να το αφήσετε όπου θέλετε. Αυτό το κρίνετε εσείς, αν θέλετε να ξεκινήσει από εκεί ή σε ποιο σημείο θέλετε να ξεκινήσει εσείς. Εφόσον λοιπόν δουλεύουμε το αριστερό deck, το μπλε deck, την ώρα και θέλουμε να μιλήσουμε, ή μάλλον εφόσον δουλεύουμε το αριστερό deck και βρισκόμαστε πάντα σε streaming κατάσταση και κάνουμε εκπομπή ιντερνετική, δεν χρειάζεται να βρίσκεται αριστερά πουθενά αλλού το κέρσορας μας, παρά μόνο αριστερά εδώ. Την ώρα που θέλουμε να μιλήσουμε, που συνήθως χρειάζεται να ανοίξουμε το μικρόφωνο και να κατεβάσουμε τον ήχο της φωνής σε τέτοιο σημείο ώστε να υπάρχει χαλή από κάτω και να μην είναι ένας μονόλογος δικός μας και να υπάρχει και μουσική. Αν το κλείσουμε τελείως τον ήχο, θα κλείσει τελείως. Αν το πάμε τελείως δεξιά, δηλαδή ο ήχος της μουσικής, ο οποίος αναπαράγεται αυτή τη στιγμή, δεν ακούγεται και ακούγεται μόνο ο ήχος του μικροφόνου του δικού μας, αυτά που λέμε εκείνη τη στιγμή. Εφόσον τελειώσαμε και δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο στην ώρα που ανοίξαμε το μικρόφωνο, επαναφέρουμε τον κέρσορα αριστερά και κλείνουμε το μικρόφωνο. Σημαίνει ότι έχει κλείσει το μικρόφωνο, δεν μιλάμε άλλο στον αέρα και ακούγεται κανονικά με όλη την ένταση της η μουσική. Ένα άλλο λοιπόν που κάνουμε πριν ξεκινήσουμε όμως να μπούμε να κάνουμε live εκπομπή, πρέπει να κάνουμε μία δοκιμή του μικροφόνου μας, εάν όντως δουλεύει κανονικά, εάν όντως είναι στα επίπεδα που θέλουμε ο ήχος και δεν μας δημιουργεί ρεύματα, παράσιτα την ώρα που μιλάμε εμείς. Αυτό το κάνουμε μόνο και το πετυχαίνουμε μόνο την ώρα που κάνουμε μία δοκιμαστική εγγραφή του μικροφόνου για να δούμε την ποιότητα που μας βγάζει φυσικά και τα τραγούδια τα οποία έχουμε επιλέξει, αλλά και το τι θόρυβο βγάζει το μικρόφωνο την ώρα που μιλάμε εμείς στον αέρα.
Αυτά είναι δικά σας, τα δοκιμάζετε και παίζετε πάνω σε αυτά. Πάντως η βασική λειτουργία του Virtual DJ βασίζεται περισσότερο σε αυτούς που θέλουν να κάνουν μουσικά mix πάρα πολλών τραγουδιών, ανάλογα το φτιάχνουν όπως θέλουν. Βέβαια το Virtual DJ βασίζεται και απευθύνεται σε ανθρώπους οι οποίοι είναι γνώστες της μουσικής και μπορούν να κάνουν πάρα πολλά πράγματα. Βασικά το Virtual DJ, όπως θα δείτε, έχει και έτοιμα κομμάτια τα οποία χρησιμεύουν στον DJ να δημιουργήσει τα λεγόμενα mix μέσα σε αυτό το πέρα, να προσθέσει οτιδήποτε άλλο υπάρχει και θέλει να προσθέσει, να κάνει πιο όμορφο το κομμάτι του, πιο εντυπωσιακό. Φυσικά υπάρχουν και τα effect, τα οποία effect προστίθονται με plugins, και αυτά που βλέπετε εδώ είναι αυτά τα οποία τα έχει από μόνο του το Virtual DJ. Τα plugins περισσότερο από τα effect περισσότερο απευθύνονται σε DJs και φυσικά με τη χρήση κονσόλας, με τη χρήση όλων αυτών εδώ πέρα των extra, των loop, τα οποία μπορείς να κάνεις με το Virtual DJ, γιατί μιλάμε για ένα πρόγραμμα το οποίο απευθύνεται σε DJs. Είναι πιο εύκολο αν το δουλεύουν κάποιοι με τη χρήση κονσόλας. Η απλή λειτουργία είναι αυτή που σας έδειξα, χωρίς να κάνετε κονσόλα. Μπορείτε να μιλήσετε στον κόσμο, να κάνετε εκπομπή, να ακούσετε δικά σας κομμάτια, να γράψετε δικά σας mix χωρίς να υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αυτό ήταν λοιπόν η παρουσίαση του Virtual DJ της έκδοσης 7, της πιο διαδεδομένης έκδοσης και της πιο πολύ χρησιμοποιημένης έκδοσης, μιας και είχε τα λιγότερα προβλήματα από τα άλλα. Να σημειώσω λοιπόν και το άλλο, ότι για να κάνουμε εκπομπή ή streaming χρειάζεται να έχουμε πάντοτε την προέκδοση, δηλαδή την πληρωμένη έκδοση. Η free έκδοση δεν μας επιτρέπει να κάνουμε streaming, οπότε πρέπει να αγοράσουμε την premium έκδοση του Virtual DJ για να μπορέσουμε να στριμάρουμε. Για την οικιακή χρήση, να ακούσουμε μουσική με τους φίλους μας ή να δημιουργήσουμε δικά μας κομμάτια, χρειαζόμαστε την προέκδοση για να ακούσουμε, λέει, λοιπόν, μουσική δική μας στο σπίτι μας με τους φίλους μας ή να δημιουργήσουμε τα δικά μας mix. Μπορούμε να την κάνουμε τη δουλειά μας και με τη free έκδοση. Για περαιτέρω δουλειά χρειαζόμαστε την προέκδοση. Αυτά λοιπόν. Εύχομαι το βίντεο αυτό εδώ πέρα με την παρουσίαση του Virtual DJ της έκδοσης 7 να ήταν κατανοητό, να σας έκανε να γνωρίσετε καλύτερα το Virtual DJ και να είναι εύκολο προς τη χρήση από εσάς. Περισσότερα για το Virtual DJ σε κάποιο άλλο βίντεο.